Por favor. Παρακαλώ. Παρακαλώ. Gracias. Ευχαριστώ. Ευχαριστώ. Perdón. Συγγνώμη. Συγγνώμη. Quiero esto. Θέλω αυτό. Θέλω αυτό. Quiero más. Θέλω κι άλλο. Θέλω κι άλλο. Lo sé. Ξέρω. Ξέρω. No lo sé. Δεν ξέρω. Δεν ξέρω. ¿Me puede ayudar? Μπορείτε να με βοηθήσετε. Μπορείτε να με βοηθήσετε. No me gusta esto. Δεν μου αρέσει αυτό. Δεν μου αρέσει αυτό. Me gustas. Μου αρέσεις. Μου αρέσεις. Te amo. Σε αγαπώ. Σε αγαπώ. Te extraño. Μου λείπεις. Μου λείπεις. Nos vemos más tarde. Τα λέμε αργότερα. Τα λέμε αργότερα. Ven conmigo. Έλα μαζί μου. Έλα μαζί μου. Gira a la derecha. Στρίψε δεξιά. Στρίψε δεξιά. Gira a la izquierda. Στρίψε αριστερά. Στρίψε αριστερά. Ve recto. Πήγαινε ευθεία. Πήγαινε ευθεία. ¿Cómo te llamas? Πώς σε λένε? Πώς σε λένε? Mi nombre es David. Το όνομά μου είναι David. Το όνομά μου είναι David. Tengo 22 años. Είμαι 22 χρονών. Είμαι 22 χρονών. Hola. Χαίρετε. Χαίρετε. Hasta luego. Γεια. Γεια. Vale. Εντάξει. Εντάξει. Salud. Εις υγείαν. Εις υγείαν. Bienvenido. Καλώς ήρθατε. Καλώς ήρθατε. Estoy de acuerdo. Συμφωνώ. Συμφωνώ. ¿Dónde está el baño? Πού είναι η τουαλέτα? Πού είναι η τουαλέτα? ¿Cómo estás? Τάφη κάνεις. Τάφη κάνεις. Tengo un perro. Έχω ένα σκύλο. Έχω ένα σκύλο. Quiero ir al cine. Θέλω να πάω στον κινηματογράφο. Θέλω να πάω στον κινηματογράφο. Esta es mi novia Ana. Αυτή είναι η κοπέλα μου η Άννα. Αυτή είναι η κοπέλα μου η Άννα. Vamos a casa. Πάμε σπίτι.
Πάμε σπίτι.